Συνάδελφοι, καλησπέρα. Θα δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα online διαγώνισμα μέσα από το περιβάλλον του e-class. Πηγαίνω στο μάθημά μου και επιλέγω αριστερά ασκήσεις. Δημιουργώ τη νέα άσκηση. Δίνω όνομα στην άσκησή μου. Έστω, επιλέγω δοκιμή. Θα είναι σε μία μόνο σελίδα και πάω να βάλω το χρονικό περιθώριο. Δηλαδή, από πότε θα ξεκινάει να είναι ορατή στους μαθητές, θα το αφήσω το ίδιο και για πόσο διάστημα. Δηλαδή, όχι 9 Ιανουαρίου, θα το βάλω σήμερα, 4 Ιανουαρίου, στις 3 η ώρα, 3:30. Ωραία. Εδώ θα πρέπει να δηλωθεί ο αριθμός 1, που είναι ο αριθμός των επιτρεπόμενων επαναλήψεων για το μαθητή. Και επιλέγω, θα προτιμούσα μάλλον, απόκρυψη απαντήσεων μετά το τέλος της άσκησης και απόκρυψη βαθμολογίας μετά το τέλος της άσκησης. Αυτό είναι σύμφωνα με το τι θέλει ο καθένας. Και πατώ δημιουργία. Αυτή τη στιγμή έχει δημιουργηθεί το πλαίσιο. Μάλιστα τις ρυθμίσεις μπορώ να τις επιβεβαιώσω και από εδώ. Το κλείνω να μην φαίνεται. Έχω λοιπόν τώρα τη δυνατότητα να βάλω τις ερωτήσεις μου. Έχω δύο δυνατότητες, δύο επιλογές. Πρώτη επιλογή είναι να δημιουργήσω μια νέα ερώτηση και η άλλη επιλογή είναι να πάρω έτοιμες ερωτήσεις από την τράπεζα ερωτήσεων. Πάω λοιπόν στη νέα ερώτηση. Θα επιλέξω μια ερώτηση ελεύθερου κειμένου, ανοιχτού τύπου. Ποιες είναι οι λειτουργίες του τροφοδοτικού. Εδώ λοιπόν επιλέγω ελεύθερο κείμενο και ο ανώτερος βαθμός που παίρνει αυτή η άσκηση είναι το 5. Πατώ εντάξει. Επιστρέφω πίσω στην άσκησή μου και επιβεβαιώνω ότι έχει μπει αυτή η άσκηση. Πάμε να δούμε και μία ερώτηση σωστού λάθους. Ο μόνος τρόπος για να συνδέσω περιφερειακές συσκευές κλπ. Επιλέγω σωστό λάθος και εντάξει. Εδώ τώρα θα πρέπει να δηλώσω ποια επιλογή είναι σωστή. Η σωστή ή η λάθος. Είναι η λάθος και ο βαθμός που παίρνει είναι 1. Συγγνώμη. Δημιουργία. Επιβεβαιώνω ότι έχει μπει και η δεύτερη άσκηση. Πάμε να βάλουμε μια νέα ερώτηση. Που θα είναι πολλαπλής επιλογής. Η οθόνη είναι μία μονάδα, πολλαπλής επιλογής με μία μόνο σωστή απάντηση. Εντάξει. Εξόδου. Προσθέτω συν μία απάντηση. Εισόδου και εξόδου. Αυτή θεωρώ σωστή, την τρίτη επιλογή, και αυτή βαθμολογείται με τον αριθμό, με το βαθμό 1. Και δημιουργία. Ωραία. Επιστρέφω λοιπόν στην άσκησή μου. Και επιλέγω την άσκηση για να δοκιμάσω να την λύσω εγώ πρώτα, να δω πώς θα φανεί στους μαθητές. Με τη νέα αναβάθμιση που έγινε μέσα στις γιορτές, προσθέθηκε αυτό εδώ πέρα το κουμπάκι εκτέλεση. Μόλις λοιπόν πατήσω εκτέλεση,
βλέπω αυτό που θα βλέπαν ακριβώς και οι μαθητές. Με αυτόν τον τρόπο μπορώ να τεστάρω και το χρόνο που χρειάζεται, αν είναι αρκετός, ίσως να αφαιρέσω ή να προσθέσω ερωτήσεις. Ποιες είναι οι λειτουργίες του τροφοδοτικού, για παράδειγμα, να δίνει ρεύμα. Προχωράω παρακάτω, λάθος, εισόδου και εξόδου, πατώ υποβολή και υποβολή για να το πάρει ο καθηγητής. Η άσκηση αυτή ολοκληρώθηκε με επιτυχία. Μέχρι στιγμής η άσκηση έχει πάρει 2 στα 7. Τι δεν έχει γίνει? Δεν έχει γίνει η βαθμολόγηση της πρώτης ερώτησης. Βάζω λοιπόν εγώ τον βαθμό, έστω ότι αυτή παίρνει 2. Ωραία. Και στο τέλος πατώ υποβολή και ενημέρωση βαθμών. Με αυτόν λοιπόν τον τρόπο εγώ μπορώ να δημιουργήσω το online test. Θέλω λιγάκι όμως να σας δείξω. Ξαναμπαίνω στην άσκηση για να δούμε λιγάκι τη διαχείριση των ερωτήσεων. Στη διαχείριση των ερωτήσεων είπαμε ότι μπορούμε να βάλουμε και εισαγωγή από τράπεζα ερωτήσεων. Εδώ λοιπόν υπάρχουν ερωτήσεις διάφορες και όταν θέλω κάποια απλά πατάω αυτό εδώ πέρα το σταυρό. Και τώρα αυτή προσθέθηκε μέσα στο τεστ. Μόλις επιστρέψω στην άσκηση, θα δούμε ότι προσθέθηκε και μία ερώτηση αντιστοίχησης. Βλέπετε? Αυτή εδώ. Επίσης μπορώ να επιλέξω ανακάτεμα των ερωτήσεων και υποβολή. Με αυτόν λοιπόν τον τρόπο μπορούμε να δούμε, να δημιουργήσουμε μια σειρά από ασκήσεις, διαγωνίσματα, κριτήρια αξιολόγησης για τους μαθητές μας. Ελπίζω ότι ήταν κατανοητό. Να είστε καλά. Γεια σας.